πάσης αρκός, των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωή του κόσμου σου δωρησάμενος. Αυτός, Κύριε, ανάπαυσον και την ψυχή του κεκειμένου δούλου σου Ανδρέου, του ηρωικούς αγωνισαμένους και πεσόντος, και τάξον αυτό εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα πέδρα πάσε οδυνή λύπη και στεναγμός. Εκ μέρους της αυτού εξοχότης του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο έντιμος Υπουργός Άμυνας, κύριος Χριστόφορος Κοκαΐδης. Ο Αρχιπλήρχος Ανδρέας Ιωαννίδης υπήρξε ενεργό και δραστήριο μέρος του ναυτικού όμιλου Αμοχώστου, τον οποίο υπηρέτησε με ασίγαστο πάθος και υποδειγματική συνέπεια επί σειράν ετών. Η προσφορά του υπήρξε μεγάλη και ανεκτήμητη. Το έργο και η προσφορά του Ανδρέα Ιωαννίδη και στον αθλητισμό και στην πατρίδα μας ως κορυφαίος στρατιωτικός είναι σε όλους γνωστή και εκδηλώσεις όπως τη σημερινή αποτελούν το καλύτερο μνημόσυνο για αυτόν. Αγαπητοί φίλοι, ο ναυτικός όμιλος Αμοχώστου τιμά απόψε έναν δικό του άνθρωπο. Εμείς οι συμπολίτες του, μέλη του ναυτικού ομίλου, πάντα θα τιμούμε τη μνήμη του και θα διδάσκουμε στους νέους πως εσύ, Ανδρέα, έκανες βίωμα τους φοβερούς στίχους του ποιητή. Ποτέ από το χρέος μη κινούντες, δίκαιοι και ίσοι σε όλες τόντες πράξεις. Δεν μπορεί κανείς να αισθάνεται άλλο παρά βαθιά συγκίνηση, παρευρισκόμενος σε μια εκδήλωση που διοργανώνεται προς τιμήν του Αρχιπλήρχου Ανδρέα Ιωαννίδη, του ήρωα του ναυτικού μας, ο οποίος στάθηκε όρθιος και αγέροχος μπροστά στο καθήκον μέχρι την τελευταία στιγμή. Συγκίνηση ακόμα, γιατί στα φετινά Ιωαννίδια τιμάται ο αείμνηστος προκάτοχός μου Τάσος Μητσόπουλος, που αποτελεί ένα άλλο πρότυπο, ένα ακόμα πρότυπο ανδρός με απέραντη αγάπη και αφοσίωση προς την πατρίδα και το καθήκον. Η μεγαλοσύνη και των δύο είναι καταγεγραμμένη στις συνειδήσεις όλων μας. Ο ναυτικός όμιλος Αμοχώστου αξίζει πραγματικά όλων των επένων και των συγχαρητηρίων για την δράση που αναπτύσσει. Αθλητική, πολιτιστική, κοινωνική. Με υψηλό αίσθημα ευθύνης υπηρετεί τα αθλητικά ιδεώδη και το ολυμπιακό πνεύμα, καλλιεργώντας τις συνειδήσεις των νέων με αρχές και αξίες που παραδειγματίζουν και εμπνέουν ευρύτερα. Σημειώνω δε ιδιαίτερα τη μεγάλη συμβολή του ναυτικού ομίλου Αμοχώστου στο να παραμείνει άσβεστος ο πόθος της επιστροφής στην αγαπημένη Αμόχωστο. Εύχομαι από καρδιάς να φυσήξει σύντομα ο καλός και ούριος άνεμος που θα μας οδηγήσει ελεύθερους πια στην αγαπημένη μας Αμόχωστο. Περπάτησα ύπνος αργός.